ως προς τον αθλητισμό. Καταγράφουμε όλες τις ανάγκες των αθλητικών εγκαταστάσεων ανά νησί και συγκεκριμένα και για την Μύκονο και προβαίνουμε στο σχεδιασμό και δημιουργία νέων, κυρίως βέβαια στο νησί μας. Καθιερώνουμε το Νότιο Αιγαίο και τη Μύκονο ως χώρο διεξαγωγής αθλητικών οργανώσεων σε εθνικό ή διεθνές επίπεδο. Ως προς τον πολιτισμό, ταξιδεύουμε τον πολιτισμό του Αιγαίου με τα σημαντικότερα διεθνή μουσεία και τους διεθνείς φορείς πολιτισμού στις πρωτεύουσες του κόσμου. Ιδρύουμε το πολιτιστικό δίκτυο δράσεων που θα αγκαλιάσει, θα στηρίξει και θα των ενώσεων και των συλλόγων που προάγουν τον πολιτισμό. Δημιουργούμε ημερολόγιο πολιτισμού, το οποίο θα περιλαμβάνει όλες τις τοπικές πολιτιστικές εκδηλώσεις της χρονιάς, όλων των νησιών της περιφέρειας, με στόχο τη διαφύλαξη, διάσωση και ανάδειξη του τοπικού στοιχείου των νησιών και την ενημέρωση των κατοίκων και των επισκεπτών τους. Διασώζουμε τις παραδοσιακές τέχνες των νησιωτών μας, που εγκαταλείφθηκαν με την πάραδο των χρόνων. Τελευταίο και σημαντικότερο, συνεργαζόμαστε με το Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού, προκειμένου τα μεγάλα πολιτιστικά μνημεία των νησιών μας και ειδικότερα τα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς, δηλαδή οι δήλος μας, να διατηρήσουν και να αναδείξουν το χαρακτήρα τους. Παρ' όλα αυτά είμαστε δίπλα στην κοινωνία. Αναπτύσσουμε δίκτυο κοινωνικής προστασίας, Helping Hand, για την παροχή βοήθειας σε όλους τους συμπολίτες μας που το έχουν ανάγκη, σε συνεργασία με τους Δήμους και καθιστώντας συνεργάτες και συμμάχους όλους τους σχετικούς συλλόγους, σωματεία και εθελοντικές ομάδες, ιδρύουμε γραφεία στα οποία μεταφέρουμε την ευθύνη διαχείρισης όλων των θεμάτων κοινωνικής μέριμνας, εξασφαλίζοντας ταυτόχρονα τη χρηματοδότησή τους. Η υγεία, η παιδεία, το ακτοπλοϊκό αποτελούν για μας επίκεντρο της ευθύνης μας, δεν κρυβόμαστε ποτέ πίσω από το άλοθη περί αρμοδιοτήτων, ενώ δεν θα υπηρετήσουμε την τοπική κοινωνία λειτουργώντας ως τοποτηρητές του κεντρικού πολιτικού συστήματος. Διεκδικούμε, αγωνιζόμαστε, συγκρουόμαστε, παράγουμε πολιτική. Το Νότιο Αιγαίο ξαναγίνεται θάλασσα δημιουργίας, αξιοπρέπειας και ελευθέρειας. Εμείς είμαστε αυτοί που αναλαμβάνουμε την πολιτική ευθύνη. Συγκεκριμένα οι προτάσεις μου ως προς τον τουρισμό είναι οι ακόλουθες. Πρώτον, ποιοτική αναβάθμιση. Η αναβάθμιση του τουριστικού προϊόντος δεν είναι φράση κλισέ. Είναι στρατηγική ανάπτυξης. Στις μέρες μας ο τουρίστας ενδιαφέρεται όλο και περισσότερο για την ποιότητα και απαιτεί να ικανοποιήσει και διαφορετικές ανάγκες που έχουν να κάνουν με κουλτούρα, πολιτισμό, φαγητό και ψυχαγωγία. Η συστηματική ανάδειξη του τουριστικού προϊόντος της πολιτιστικής κληρονομιάς, η εφαρμογή marketing για την ανάδειξή του, η ορθολογική αξιοποίηση των πόρων, η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας, η κατάταξή μας σε υψηλές θέσεις είναι αποτέλεσμα της ποιοτικής αναβάθμισης. Δεύτερον, περιπατητικός τουρισμός. Το ιδιαίτερο κυκλαδικό τοπίο και οι εναλλαγές που προσφέρει καθιστούν τον περιπατητικό και φυσιολατρικό τουρισμό έναν από τους πιο δυναμικούς παράγοντες τουριστικής ανάπτυξης. Στο εξωτερικό, ο περιπατητικός τουρισμός αποτελεί σημαντικό κίνητρο. Το γραφικό μας χωριό, η Άνω Μερά, οι οικισμοί μας, ακόμα και οι περιοχές οι οποίες είναι ακόμα και σε εμάς σχετικά άγνωστες, όπως τα Κατούνια για παράδειγμα, μπορούν να μετατραπούν σε δρόμους περιπατητικής αναζήτησης του επισκέπτη. Τα λιθόχτιστα μονοπάτια, μερικά από τα οποία έχουν χαραχθεί από την αρχαιότητα, αποτελούν σημαντική υποδομή. Με δεδομένο το γεγονός ότι από τα μονοπάτια αυτά ελάχιστα χρησιμοποιούνται από τους κατοίκους, ενώ πολλά είτε χάνονται είτε έχουν μετατραπεί σε κομματόδρομους, κρίνεται απαραίτητη η καταγραφή και η διάσωσή τους. Τρίτον, γαστρονομικός πολιτισμός. Ο γαστρονομικός τουρισμός αποτελεί έναν δυναμικό ανερχόμενο κλάδο της παγκόσμιας τουριστικής βιομηχανίας. Μικονιάτικα προϊόντα, όπως ξινότυρο, τυροβολιά, λούζα, κοπανιστή, λουκάνικο, πρέπει να περάσουν
τα στενά σύνορα του νησιού μας, αλλά και της περιφέρειας, ούτως ώστε οι κτηνοτρόφοι και οι τυροκόμοι του νησιού μας να γευθούν επιτέλους επιτυχίες από τα τόσα χρόνια δουλειάς και προσπάθειας στο πολιτιστικό μας προϊόν. Τέταρτον, θρησκευτικός τουρισμός. Ο θρησκευτικός τουρισμός αφορά κυρίως την επίσκεψη σε τόπους λατρείας όπως μοναστήρια και εκκλησίες. Στη Μύκονο υπάρχουν πάνω από 1200 εξοπλίσια διάσπαρτα. Το μοναστήρι της Άνω Μεράς, ιστιοπλοεία, κοπηλασία, windsurfing, kitesurfing, yachting, κολύμβηση και καταδύσεις. Ηγούμαστε της εθνικής προσπάθειας μετατροπής του Αιγαίου σε προορισμό yachting. Χωροθετούμε μαρίνες, αναζητούμε χρηματοδότες. Βέβαια, η τουριστική ανάπτυξη οφείλει να είναι πάνω απ' όλα βιώσιμη, ώστε να μην γίνεται καταστροφή του φυσικού περιβάλλοντος. Οφείλει να σέβεται το φυσικό πλούτο της περιοχής και να τον αξιοποιεί προς την κατεύθυνση μιας ήπιας και αειφόρου τουριστικής ανάπτυξης με στόχο τη διατήρηση και αναβάθμιση του περιβάλλοντος, την προστασία για μελλοντικές γενιές, για τις μελλοντικές μας γενιές, για τη δημιουργία συνθηκών ανάπτυξης νέων δυνατοτήτων απασχόλησης. Ποιοι θα είναι λοιπόν οι άξονες δράσης μου στο πλευρό του κ. Χατζημάρκου? Πρώτον, σχεδιασμός και συντονισμός δράσεων για τον τουρισμό. Δεύτερον, οικοδόμηση συνεργασιών με δήμους άλλων νησιών και φορείς τουρισμών. Τρίτον, χάραξη στρατηγικής marketing. Τέταρτον, χάραξη στρατηγικής επικοινωνίας. Και ποιος είναι τελικά ο κυρίαρχος στόχος μου? Πρώτον, η ποιοτική αναβάθμιση του τουριστικού μας προϊόντος. Δεύτερον, η ανάπτυξη των αγορών και η προσέλκυση νέων. Τρίτον, η επιμήκυνση της τουριστικής περίοδος. Και τέταρτον και σημαντικότερον και πάνω από όλα τα άλλα, η βελτίωση των σχολικών υποδομών, των αθλητικών εγκαταστάσεων που τόσο έχει ανάγκη η νέα μας γενιά. Η Μύκονος, το νησί μας, ένας από τους δημοφιλέστερους τουριστικούς προορισμούς παγκοσμίως, πρέπει να πρωταγωνιστεί στη νέα εποχή. Το ζητούμενο δεν είναι να γίνει το νησί μας γνωστό στον κόσμο, καθώς ούτως ή άλλως ήδη είναι, αλλά το πώς θα διατηρεί υψηλές ποιοτικές προδιαγραφές. Ήρθε η ώρα λοιπόν όλοι μαζί να προχωρήσουμε, μακριά από κομματικές και προσωπικές διαιρέσεις, αλλά και σκοπιμότητες, για έναν και μόνο σκοπό, για το καλό της Μυκόνου. Η νέα, με διευρυμένες αρμοδιότητες περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, δεν πρέπει να αφήσει το νησί μας πίσω. Και εγώ δεσμεύομαι με ειλικρίνεια και κοιτώντας σας στα μάτια ότι δεν θα το επιτρέψω. Απ' την άλλη, αν και οι αυτοδιοικητικές εκλογές δημιουργούν πολλώσεις, εντάσεις, αμφισβητήσεις στο νησί μας, σίγουρα μεταξύ μας δεν χωρούν διαιρέσεις. Την επόμενη μέρα των εκλογών θα είμαστε όλοι ενωμένοι, με όραμα, πίστη, πείσμα και αποφασιστικότητα για να φτάσουμε το νησί μας στην πρώτη θέση. Για να δούμε το νησί μας εκεί που του αρμόζει. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ στον άνθρωπο που υπήρξε οδηγός μου στη ζωή και συνεχίζει ακόμα να την καθοδηγεί, ακόμα κι αν ο ίδιος δεν είναι εδώ μαζί μας. Ο πατέρας μου λοιπόν, αν και εκδιώθηκε από την πόλη, την Κωνσταντινούπολη, μου έλεγε: «Πατρίδα μας δεν είναι μόνο ο τόπος εκείνος που μας γέμισε, αλλά κυρίως εκείνος που μας έκανε να τον αγαπήσουμε». Έτσι λοιπόν και εγώ, για τούτον εδώ τον τόπο που αγαπώ αλλά και που γεννήθηκα, θα κάνω ό,τι μπορώ, με ειλικρίνεια, αλλά και με την αρρωγή όλων σας, για να τον δω εκεί που αξίζει. Όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι μαζί για την Μύκονο της επόμενης γενιάς. Όλοι μαζί με πυλώνες μας το τρίπτυχο. Και μόνο αυτό. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Για να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας. Για να προσφέρουμε στους ίδιους μας τους ανθρώπους, στις οικογένειές μας, στα παιδιά μας. Όλοι μαζί μπορούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.